τι τρως! Ντροπή ρε! Ντροπή ρε τζελάκια ρε, ντροπή ρε, βαρθανοδρόμος! Θα το πάμε all the way Χαλκίδα. Ναι, ναι, το έχουμε. Το έχουμε, ναι, προχωρά, παρακατώ. Για φωτό και ρέτρια. Όχι ρε, τραβάω βίντεο, μιλείς για φωτό ρε. Εντάξει, πάμε Χαλκίδα, είναι όλο φλαταδούρα, τέτοιο στυλ. Φλαταδουρέξ. Ναι, δίπλα στο κύμα. Με την αρμύρα! Θα σταματήσουμε στο βίλιο. Αφού είπες 5 λεπτά τους ή άλλως. Άντε, ρούφα το τζελάκι σου εσύ. Ρούφα το ποστελάκι σου. Ωραίος. Γάτε σε θέλω. Του Πανοπυρό. Σ' έκρυψα δερανό. Έτσι, έτσι. Αφού είναι χοντρός ρε. Πατός κρυβεί εγώ και εμένα.